Ένα φιλμ της Ευαγγελικής Αδελφότητας της Μαρίας Ντάρμσταντ, Δυτική Γερμανία. Μια πορεία μέσα από την Ιερουσαλήμ μαζί με τον Χριστό. Πολλούς τους έχει ελκύσει στους Αγίους Τόπους η λαχτάρα να καταλάβουμε καλύτερα τι έκανε ο Χριστός για μας. Σήμερα η μητέρα Βασιλείας Λίνκ μας προσκαλεί να επισκεφτούμε τους τόπους όπου έπαθε, απέθανε και αναστήθηκε ο Ιησούς. Τι προνόμιο να ακολουθεί κανείς τα ίχνη των ποδιών του και να του προσφέρει ευχαριστία και αγάπη. Όλα μιλούν στην Ιερουσαλήμ για τον Κύριο. Εάν παραδείγματος χάρη βρεθούμε στη Γεστημανή, στον τόπο όπου ο Κύριος μας έχισε το αίμα του, τον ιδρώτα του και τα δάκρυά του, τότε το πάθος του μιλάει μέσα μας περισσότερο. Το ίδιο ισχύει για όλη την πορεία του πάθους του. Αλλά για να βρούμε πραγματικά τον Ιησού, μέσα σε όλο το θόρυβο και τον συρφετό των ανθρώπων, ανάμεσα στα τεράστια οικοδομήματα ή στους στενούς δρομίσκους με παιδιά που ξεφωνίζουν και εμπόρους που παζαρεύουν τις πραμάτιες τους, χρειαζόμαστε έναν οδηγό. Αυτό μας προσφέρει η μητέρα Βασιλεία με το προσκυνηματικό της βιβλίο «Οι Άγιοι Τόποι σήμερα» και με πινακίδες στους ιστορικούς τόπους, ή με τον μικρό προσκυνηματικό οδηγό «Άγιοι Τόποι σήμερα», ο οποίος προϋπαντεί τους τουρίστες στο ξενοδοχείο και επιθυμεί να τους κάνει προσκυνητές. Γιατί εδώ περιμένει ο Κύριος μας Ιησούς να συναντηθεί μαζί μας. Κύριε Ιησού, αγαπημένε μου, αξιολάτρευτε, αμνέ του Θεού, εσύ που βάδισες θεληματικά το δρόμο σου προς τον Σταυρό, άφησε να σε συνοδεύσει η αγάπη μου στην πορεία σου. Αξίωσέ με να νιώσω τον πικρό πόνο της ψυχής σου σε κάθε βήμα. Σήμερα θέλουμε να συνοδεύσουμε τον Ιησού στο δρόμο του πάθους του, από τη Γεστημανή ως το Γολγοθά. Μπρος στην Αγία Τράπεζα της Εκκλησιάς της Γεστημανή βρίσκεται ανοιχτό ένα μέρος βράχου της θανατερής αγωνίας. Σε αυτόν τον τόπο βρίσκουμε τον Ιησού, αν ξαναζωντανέψουμε μπροστά στα μάτια μας τι είχε συμβεί εδώ. Σε αυτό το βράχο γονάτισε ο Γιος του Θεού κατά την ώρα της φοβερής αγωνίας του. Αδύναμος σαν ένας τρυφερός αμνός που δέχεται την επίθεση ενός αρπακτικού θηρίου. Και όμως πάλεψε αυτός εν αγώνια εναντίον του Άδη και έτσι εναντίον του Σατανά, του θανάτου και της αμαρτίας σαν ένα λιοντάρι. Ήταν ένας αγώνας ζωής και θανάτου που έγινε για τους ανθρώπους, τους αγαπημένους του, αυτούς τους οποίους ποθούσε να γλιτώσει από το Σατανά. Τα λόγια που βγήκαν από το στόμα του Ιησού σε αυτόν τον αγώνα μας αποκαλύπτουν την καρδιά του. Δεν ήταν λόγια δυσπιστίας ή ανταρσίας κατά του Θεού, αλλά λόγια καρδιακής υποταγής. Βγήκαν από το στόμα του Ιησού ως απάντηση στη φρίκη που ο Θεός του άφησε να νιώσει. Πατέρα μου, αν είναι δυνατό, ας αποφύγω το ποτήρι αυτό, αλλά όχι όπως εγώ θέλω, αλλά όπως εσύ θέλεις. Εσύ, ο Ιησού, στη Γεστημανή, μέσα στη βαθιά νύχτα και τη δοκιμασία, απίφθινες τα λόγια της εγκατάλειψης και της εμπιστοσύνης στο Θεό Πατέρα. Από ευγνωμοσύνη και αγάπη θέλω και εγώ στις ώρες του δικού μου φόβου και κινδύνου να πω μαζί με σένα: Πατέρα μου, δεν σε κατανοώ, αλλά όμως σε εμπιστεύομαι. Η εγκατάλειψη του Ιησού με εμπιστοσύνη μικρού παιδιού στο θέλημα του Θεού ήταν όπλο με το οποίο υπέταξε τον άρχοντα του θανάτου και βγήκε νικητής.
Σήμερα στη δική μας σκοτεινή εποχή που την διεκδικεί ο σατανάς, θα βρούμε τον Ιησού, τον ζωντανό, τον νικητή στις αμφισβητήσεις, στους φόβους και στους κινδύνους, εάν χρησιμοποιήσουμε το ίδιο όπλο, το να εγκαταλειφθούμε με εμπιστοσύνη στο θέλημα του Θεού. Λίγο μακρύτερα βρίσκουμε τον τόπο της προδοσίας από τον Ιούδα και της σύλληψης και τον τόπο όπου είχαν κοιμηθεί οι μαθητές του Κυρίου, καθώς εκείνος πάλευε με τον θάνατο. Πώς θα μπορούσαμε εδώ να βρούμε τον Ιησού? Νιώθουμε το χτύπο της καρδιάς του Ιησού στο πρόσωπό του? Ούτε μια ώρα δεν μπορέσατε να αγρυπνήσετε μαζί μου? Αυτός ο λόγος αποκαλύπτει όλη την απογοήτευση του Ιησού προς τους μαθητές του, τους οποίους τόσο αγαπά. Όμως δημιουργηθήκαμε γι' αυτό, να ζούμε σε στενή κοινωνία αγάπης με τον Ιησού, να μετέχουμε σε αυτό που λυπεί την καρδιά του Ιησού. Γι' αυτό στην προσευχή μας εδώ ας λέγαμε στον Ιησού: Κύριε Ιησού, στην αγάπη σου τόσες φορές έχεις απογοητευθεί από μας και λυπήθηκες και πληγώθηκες σήμερα από τους δικούς σου όσο ποτέ. Άφησέ με γι' αυτό να ζω, αντί να σε απογοητεύω, να σε χαροποιώ και να σε παρηγορώ με την αγάπη μου. Προχωρούμε νοτιοδυτικά, διασχίζουμε τους δρόμους και μπροστά μας απολώνεται η κοιλάδα των κέδρων, κοιλάδα των δακρύων, από τότε που την διάβαινε κλαίγοντας ο Δαβίδ με ένα μεγάλο πλήθος λαού, διωγμένος από το μονάκριβό του γιο από την Ιερουσαλήμ. 1000 περίπου χρόνια αργότερα διασχίζει ο Ιησούς αυτή την κοιλάδα, αλλά χωρίς καμιά συνοδεία πιστών. Οι μαθητές του τον έχουν εγκαταλείψει. Και διασχίζει την κοιλάδα των κέδρων όχι σαν ένας ελεύθερος άνθρωπος όπως ο Δαβίδ, αλλά δέσμιος, όπως ένα ζώο σφαγής που χτυπιέται από τους διώχτες του και οδηγείται στον κριτή. Η κοιλάδα των κέδρων μας αποκαλύπτει πάλι την ασύλληπτη αγάπη της καρδιάς του Ιησού. Ο Ιησούς, ο Κύριος του ουρανού και της γης, γεμάτος από μεγαλοπρέπεια και μεγαλοσύνη, αφήνεται να δεθεί από κακούς ανθρώπους όπως ένα αρνείο, για να απελευθερωθούμε εμείς με τη δικιά μας θέληση, επιθυμία και γνώμη. Ο Κύριος κερδίζει για μας την ελευθερία από το πεσμένο εγώ μας που μας σκλαβώνει και μας κάνει δυστυχείς. Ελεύθερος για το Θεό και εκούσια δέσμιος της γεμάτης αγάπη καρδιάς του και της θέλησής του, βρίσκεις την εκπλήρωση κάθε επιθυμία σου και την αληθινή τελειοποίηση της προσωπικότητάς σου. Τώρα σε καλεί ο Ιησούς, ο εχμάλωτος. Ακολούθησέ με. Άφησε τον εαυτό σου να δεθεί μαζί μου με την εκούσια αγάπη, με το θέλημά σου και την ετοιμότητα για πάθος. Με αυτή την ολοκληρωτική παράδοση και ακολουθώντας τον Ιησού όπως εκείνος μας οδηγεί, ακόμα και στην αιχμαλωσία και στο θάνατο, θα τα κερδίσουμε όλα για αυτήν την ζωή, αλλά και για την αιωνιότητα, τον Ιησού, τη μεγάλη χαρά και την αιώνια δόξα. Δίνω τη θέλησή μου σε σένα, ως ευχαριστία. Σε σένα το ύψιστο εγκαλόπισμά μου. Το θέλημά μου να είναι ενωμένο με το δικό σου θέλημα μόνο. Σε ακολουθώ από αγάπη. Από την κοιλάδα των κέδρων ο δρόμος οδηγεί προς την ανατολική πλαγιά του όρου Σιών, μέχρι τα σκαλοπάτια της Αγίας Σκάλας, που μάλλον σίγουρα ανέβηκε ο Ιησούς όταν οδηγήθηκε προς το παλάτι του Καϊάφα. Σύμφωνα με την παράδοση, αργότερα πάνω στα χαλάσματα της οικίας του Καϊάφα χτίστηκε μια εκκλησιά σε ανάμνηση της μεταμέλειας του Πέτρου για την άρνηση του Ιησού.
Η ονομασία Καλικάντου σημαίνει λάλημα του πετεινού και υπενθυμίζει τους λόγους του Κυρίου. Τότε ο Κύριος γύρισε, έριξε μια ματιά στον Πέτρο και ο Πέτρος θυμήθηκε τα λόγια που του είχε πει. Αλήθεια σου λέω πως αυτήν τη νύχτα πριν λαλήσει ο παιδινός 3 φορές θα με απαρνηθείς. Ύστερα από αυτό βγήκε έξω και έκλαψε πικρά. Το λυπημένο βλέμμα του Ιησού για το αμάρτημα του Πέτρου θέλει να συναντήσει και εμάς στο αμάρτημά μας και να μας οδηγήσει στο κλάμα γι' αυτό. Σε όποιο βαθμό κλαίμε εν μετανία για αυτό που έχουμε κάνει στον Ιησού, στον ίδιο βαθμό θα τον αγαπήσουμε μετά. Ιησού, εσύ Κύριέ μου, αχ, κοίταξέ με, γιατί κι εγώ όπως ο Πέτρος κάποτε τόσο πικρά μπορώ να κλάψω και μετά να σε αγαπώ από μετάνοια, να μην σε πικραίνω πια. Αχ, κοίταξέ με. Τώρα παίρνουμε πάλι μέσα στα τείχη της πόλης τα ίχνη του Ιησού. Περίπου μετά από 200 μέτρα αρχίζει κάτω από στενή κατάφυτη αψίδα η Ντολορόζα οδός, η οδός των πόνων που τόσο πολύ επιθυμούμε να περπατήσουμε. Οδηγεί αρχικά πάνω στην περιοχή του άλλοτε κάστρου Αντώνια, στα βορειοδυτικά του χώρου του ναού, σε διάφορα οικοδομήματα τα οποία δεν μας επιτρέπουν πια να καταλάβουμε τίποτε από αυτό το κάστρο. Συναντάμε τον τόπο που μας θυμίζει τη μαστίγωση, τη στέψη με το ακάνθινο στεφάνι και την καταδίκη του Ιησού. Ας εισέλθουμε τώρα στο παρεκκλήσι της μαστίγωσης. Πώς βρίσκουμε εδώ τον Ιησού? Τον βλέπουμε εν πνεύματι να στέκεται μπροστά μας με το σκεπασμένο από πληγές σώμα του μαστιγωμένος ημιθανής. Πώς θα μπορούσε ο Ιησούς να υποστεί τέτοιο μαρτύριο αφού δεν πάσχει όπως εμείς σαν ένας αμαρτωλός που αξίζει να πάθει? Μόνο η αγάπη του τον όθησε να υπομείνει τέτοια πάθη, κάτι που ξεπερνάει την ανθρώπινη λογική. Ο Ιησούς γνωρίζει τι φέρουν στην ανθρωπότητα οι αμαρτίες των ορμών του σώματος: ακαθαρσία, κακή επιθυμία, ακολασία, δυστυχία, αρρώστια, καταστροφή της προσωπικότητας, θάνατος. Και επιπλέον όλη αυτή η ενοχή φέρνει βάσανα κολάσεως στην αιωνιότητα. Για να μας λυτρώσει από τις αμαρτίες της σάρκας, μας πρόσφερε ο Ιησούς το καθαρό του σώμα, που ήταν ο ναός του Θεού. Για μας υπέφερε τους πόνους της μαστίγωσης. Ποιος, έχοντας την εμπειρία της αμαρτίας, δεν θα δεχτεί αυτή τη λύτρωση? Το μόλοπι αυτού ημείς οι άθιμεν. Ο σωτήρας που μαστιγώθηκε για μας, με το γεμάτο από πληγές σώμα του, μας φωνάζει: με τη δύναμη των πληγών μου φέρνω σε εσάς, τους σκλαβωμένους ανθρώπους από αμαρτωλές ορμές του σώματος, τη σωτηρία. Σας ελευθερώνω όταν με καλείτε. Το επόμενο οικοδόμημα της δεξιάς πλευράς της οδού είναι η Έκε Χόμο, αψίδα που το όνομά της οφείλεται στα λόγια του Πιλάτου: είδε ο άνθρωπος. Σταματάμε στην κρύπτη αυτής της βασιλικής. Η αγάπη υπομένει το κάθε τι. Ο Ιησούς, ο Υιός του Θεού, ταπεινωμένος, μέσα στο όνειδος και στη χλέβη, σε βλέπει παρακλητικά και ρωτάει: θέλεις εδώ να σταθείς κοντά μου, να διαλέξεις το δρόμο μου, και όταν οι άνθρωποι σε κάνουν
να πονάς και σε βασανίζουν, να απαντάς με συγχωρητική αγάπη? Εδώ στέκεται ο αιώνιος, ο παντοδύναμος Υιός του Θεού, μέσω του οποίου δημιουργήθηκε όλος ο κόσμος και η ανθρωπότητα, ως εικόνα βαθύτατης ταπείνωσης. Για χάρη μας ταπεινώνεται, μικτηρίζεται, βλασφημείται, γίνεται καταγέλαστος σαν βασιλιάς που δεν έχει πίσω του κανέναν, καμιά δύναμη, κανένα λαό. Εξευτελίζεται εδώ ο Ιησούς σαν ένας τρελός. Γίνεται στόχος κάθε ανθρώπινης κακίας. Χαραγμένα γεωμετρικά σημάδια ενός ονομαζόμενου βασιλικού παιχνιδιού υπενήσονται μέχρι σήμερα τις εμπαικτικές σκηνές των Ρωμαίων στρατιωτών, στους οποίους εδώ ήταν παραδομένος ο Ιησούς. Ναι, ο Ιησούς, τόσο ταπεινωμένος, ακτινοβολεί μεγαλείο και ευγένεια, το μεγαλείο της μέγιστης αγάπης, της ταπεινόφρονης αγάπης. Έτσι αποδεικνύεται να στέκεται ψηλότερα από τους χλευαστές του ως αληθινός και σήμερα βασιλιάς. Θα τον βρούμε ως βασιλιά και Κύριο. Θα μας αποκαλυφθεί εάν ακολουθήσουμε το δρόμο του Ιησού και έχουμε το θάρρος να βαδίσουμε ένα δρόμο ταπείνωσης, αφήνοντας να μας θίγουν, να μας αδικούν και παρόλα αυτά να συνεχίζουμε. Γι' αυτό στεκόμαστε κοντά του και θα νιώσουμε την παρουσία του. Στο φρούριο Αντώνια πρέπει κατά την παράδοση να δικάστηκε ο Ιησούς και να φορτώθηκε το βαρύ σταυρό. Από εδώ ακολουθούμε συνέχεια το δρόμο μέσα από τα στενά δρομάκια της παλιάς πόλης μέχρι τον Πανάγιο Τάφο, δηλαδή μέσω της Ντολορόζα Οδού με τη χαρακτηριστική ανατολίτικη ζωή, το συρφετό των ανθρώπων και τα ξεφωνητά. Σε αυτή την οδό βλέπουμε μπροστά μας τον Ιησού πως σιωπηλά, υπομονετικά, όπως ένας σαμνός φορτωμένος με το σταυρό, τρικλίζοντας κάτω από το βαρύ φορτίο, προχωράει στους δρομίσκους της Ιερουσαλήμ ανάμεσα από πλήθη που θορυβούν να βαδίζει προς τον Γολγοθά. Ποιος δεν θα ανακαλύψει την καρδιά του Ιησού σε αυτό το δρόμο που σηκώνει τον σταυρό? Κανένα παράπονο και φωνή, κανένας αναστεναγμός, καμιά διαμαρτυρία κατά του Θεού δεν έρχεται στα χείλη του, ούτε καμιά έκρηξη κατά των ανθρώπων που τον έχουν εγκαταλείψει ή τον συνοδεύουν χλευάζοντας, παρόλο που εκείνος τους ευεργέτησε. Ο Ιησούς, βαστάζον των σταυρών του, εξήλθε εις των λεγόμενων κρανίου τόπων, ο οποίος εβραϊστή λέγεται Γολγοθάς. Όποιος ανήκει στον Χριστό δεν μπορεί να ακολουθήσει στη ζωή του κανέναν άλλο δρόμο από αυτόν που εκείνος ευάδισε. Η αγάπη πρέπει να βαδίζει με τον Ιησού τον δρόμο του σταυρού. Πάνω σε αυτή την οδό των πόνων θέλει να βλέπει ο Ιησούς τους ακολούθους του σταυρού, αυτούς που αφιερώνονται στο δρόμο του σταυρού και επομένως σε εκείνον. Δεν περιμένει εδώ συνοδοιπόρους, αλλά εκείνους που εν αληθεία μαζί του βαδίζουν και σηκώνουν το σταυρό τους υπομονετικά, λέγοντας «Ναι, Πατέρα», που προσβλέπουν με αγάπη σε Αυτόν τον σταυροφόρο σωτήρα τους και στοχεύουν στο δοξασμό. Ιησού Χριστέ, που σηκώνεις τον σταυρό, ποιος μπορεί να υπολογίσει τη χάρη να μοιράζεται με τον Ιησού το φορτίο?
σταυροφόροι σηκώνονται οι δοξασμένοι. Ας υμνείται η ευλογημένη μερίδα τους, γιατί αυτοί κληρονομούν την αιώνια δόξα. Ναι, σε αυτούς που σηκώνουν σταυρό ανήκει το στεφάνι στην ουράνια δόξα για την ατελεύτητη αιωνιότητα. Κοίταξε τον Κύριο και θα έχεις τη δύναμη να υποφέρεις. Στο τέλος της οδού Ντολορόζα φτάνουμε από μια μικρή πόρτα του τείχους στο προάβλιο του Παναγίου Τάφου και από εκεί στην εκκλησία που καλύπτει τον τόπο της Σταύρωσης και τον τάφο του Ιησού. Στενές σκάλες μας οδηγούν στο παρεκκλήσι του Γολγοθά. Στη θέση που τοποθετήθηκε ο Σταυρός, αριστερά στο ναό, μπορεί κανείς μέσα από ένα άνοιγμα να αγγίζει τον παλιό βράχο. Πάντα γονατίζουν εδώ οι προσκυνητές και φιλούν τον τόπο όπου κάποτε στήθηκε ο Σταυρός. Τι σημαίνει για μας να είμαστε σε αυτόν τον τόπο? Γολγοθάς. Ένας σταυρός προεξέχει. Διακηρύττει τον θρίαβο της αγάπης, η οποία μέχρι το θάνατο, κάτω από μίσος, χλευασμό, μαρτύριο και ταλαιπωρία, ένα μόνο έκανε. Αγαπούσε και έτσι νίκησε τον Άδη και το βασίλειο του θανάτου. Έτσι το ξύλο της κατάρας έγινε ξύλο της ζωής, στο οποίο οι αμαρτωλοί θεραπεύτηκαν, οι άνθρωποι ανανεώθηκαν, έγιναν λυτρωμένες υπάρξεις, αγιάστηκαν από το αίμα του αρνίου. Ο Ιησούς, η αιώνια αγάπη, θανατωμένος από το μίσος, προσευχόταν τους εχθρούς του ακόμη και κατά το θάνατο. Πατέρα, συγχώρεσέ τους, διότι δεν ξέρουν τι κάνουν. Το έλεος ενίκησε. Θέλει επίσης και μέσα σε μένα και σε σένα να νικά και να μας λυτρώσει και να μας κάνει εικόνα του. Έτσι, έλα και φέρε την αμαρτία σου και την ενοχή σου, ιδίως αυτήν που είναι ενάντια στην αγάπη. Μόνο εδώ στο Σταυρό και πουθενά αλλού παρέχεται η άφεση, η ειρήνη, η χαρά, η αγαλίαση, η λύτρωση. Και θα γίνεις μια καινούρια δημιουργία. Θα γίνεις εικόνα της αγάπης του Θεού. Ο άβυσσος του ελέους. Για μας εσύ σηκώνεις τον βαθύ πόνο. Για μας, για τις αμαρτίες μας. Γονατίζουμε στη βάση του Σταυρού, σε προσκυνούμε αμνέ του Θεού. Ω αμνέ του Θεού, με πόνο για τις αμαρτίες μας. Κατεβαίνουμε τη σκάλα από το παρεκκλήσι του Γολγοθά και αριστερά μας έχουμε τον Πανάγιο Τάφο. Μοιάζει σαν ένα μικρό παρεκκλήσι κοντά στο μεγάλο ναό. Πάνω από τον τάφο του πάθους και του μαρτυρικού θανάτου ακτινοβολεί ο ήλιος της Αναστάσεως. Ο Αναστάς Κύριος, που το πρόσωπό του λάμπει ως ο ήλιος, στέκεται μπροστά μας ως ο μοναδικός στον οποίον δόθηκε η εξουσία στον ουρανό και στη γη. Αυτός κρατάει τα κλειδιά του Άδη και του κράτους του θανάτου. From now on
Οι καρδιές μας να ανήκουν σε Αυτόν, τον αμνό του Θεού, ο οποίος σήκωσε την αμαρτία του κόσμου, τη δική μου και τη δική σου. Δοξασμένος ας είναι ο αμνός, προσκυνούμενος εις τους αιώνες, από μυριάδες μυριάδων, στην ωραιότητα του μαρτυρίου του και στη λάμψη των πληγών του ξαναζεί σε όλο τον κόσμο ο Ιησούς, ο αμνός του Θεού. Δόξα, δόξα στον αμνό που έφερε για μας τη νίκη από το Σταυρό. Τη στιγμή που φαινόταν ότι νικέται, όμως τώρα αναστήθηκε, εξυμνείται και λατρεύεται σε όλον τον κόσμο. Η αγάπη νίκησε μέσα στο πάθος. Αλληλούια.